Είμαστε εδώ πέρα σήμερα με τον Γιάννη Ψαράκη, πολλά χρόνια δικηγόρος, και θα μας βοηθήσει να δούμε διάφορα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με το ηλεκτρονικό κατάστημα, με το εμπορικό σήμα και με διάφορα άλλα τέτοια ενδιαφέροντα. Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας σήμερα. Καλησπέρα, ευχαριστώ εγώ πολύ για την πρόσκληση. Πάμε να πούμε κάποια πράγματα με απλά λόγια στην πράξη, να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις, ειδικότερα στον τομέα του εμπορικού σήματος. Κάποια πράγματα που από όσα έχω δει δεν είναι τόσο, η γνώση τους δεν είναι τόσο δεδομένη στην πράξη από πλευράς επιχειρήσεων. Ένα κομμάτι που έχετε πολύ συχνά στη κουβέντα με τέτοιες επιχειρήσεις, διάφορες ερωτήσεις, έχουν να κάνουν με το εμπορικό σήμα. Αν μπορούν να το κατοχυρώσουν, την διαδικασία, φαίνεται λίγο βουνό για κάποιους, αλλά νομίζω δεν είναι. Και αυτό είναι το καλό σενάριο, ότι ρωτάνε για το εμπορικό σήμα. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί που δεν ξέρουν ότι υπάρχει εμπορικό σήμα, ότι υπάρχει μια δυνατότητα. Λοιπόν, κάποια λόγια τώρα για το εμπορικό σήμα. Τι είναι το εμπορικό σήμα, τι μπορεί να είναι εμπορικό σήμα. Εμπορικό σήμα μπορεί να είναι οτιδήποτε το οποίο μπορεί να διακρίνει συγκεκριμένο προϊόν ή υπηρεσία ως προς την προέλευσή του, από συγκεκριμένη επιχείρηση. Για παράδειγμα, σχολικά παραδείγματα εμπορικών σημάτων για να καταλάβουμε μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτό. Η κραυγή του Ταρζάν είναι εμπορικό σήμα. Το βιντεάκι του Netflix με τον ήχο στην αρχή των σειρών του είναι εμπορικό σήμα. Το χρώμα της T-Mobile είναι εμπορικό σήμα. Αν μπορείς και το χρώμα. Και το χρώμα. Φυσικά και λέξεις και εικόνες, οι οποίες είτε είναι μόνο εικόνες είτε έχουν και από κάτω κάποιο λεκτικό. Όχι κάτω, οπουδήποτε. Ναι. Μέσα στην ένδειξη. Τώρα η διαδικασία είναι σχετικά απλή. Καταθέτουμε, αρχικά πρέπει να δούμε τις ανάγκες της επιχείρησής μας και να δούμε, θέλω να έχω προστασία στην Ελλάδα, στην Γαλλία, στην Ισπανία, θέλω να έχω, με ενδιαφέρει να έχω προστασία σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, προκειμένου να πάμε στο δικαίωμα το οποίο καλύπτει τις ανάγκες μας, έτσι. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να πει ότι θέλω μόνο σε κάποιες χώρες, μόνο στη Γαλλία, βεβαίως, και το συμφέρει, δεν κάνει όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και να... Θα σου εξηγήσω. Αν εγώ πάω να προσπαθήσω να κατοχωρήσω σήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε ο προέλεγχος που θα γίνει, γιατί και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να πούμε, πρέπει να γίνει ένας προέλεγχος. Σήματα καταχωρίζονται και τίποτα δεν αποκλείει αύριο ή σε 3 ή σε 4 χρόνια να διαγραφούν επειδή δεν έχει γίνει αυτός ο προέλεγχος. Και αυτό είναι μια μπανανόφλουδα που μπορεί να υπάρχει για τις επιχειρήσεις. Η επιχείρηση, όταν καταχωριστεί το εμπορικό της σήμα, το οποίο μπορεί να κάνει, ας πούμε, 4 μήνες, νιώθει ο επιχειρηματίας, επειδή παίρνει και ένα έγγραφο από την αντίστοιχη υπηρεσία, ότι είμαι καλυμμένος. Δεν μου το παίρνει κανείς, δεν προσβάλλω κανέναν. Και μπορώ να εστιάσω τις προσπάθειές μου στο μετερίζει μου, στο να πάει καλά το προϊόν μου ή η υπηρεσία μου. Αυτό όμως δεν είναι καθόλου έτσι. Σημασία έχει να έχει γίνει ο σωστός προέλεγχος. Γιατί στη συνέχεια, ό,τι πλημέλεις υπάρχουν του προελέγχου, το ακολουθούν σε όλη τη ζωή του σήμερα. Θα εξηγήσουμε μετά τι εννοούμε με την έννοια πλημέλης. Οπότε, όταν εγώ πάω να καταχωρήσω σήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μεταξύ του ελέγχου που κάνω είναι εάν υπάρχουν, εννοείται ταυτόσημα, δηλαδή εντελώς όμοια, ή απλώς όμοια, δηλαδή να μην είναι αντίτυπο το ένα του άλλου. Εκεί τι γίνεται, δηλαδή, πες ότι θέλω να μεταχωρήσω το Social Mind. Ναι. Υπάρχει και μια άλλη Social Mind στην Ισπανία που ούτε ξέρω. Θα σου πω, εάν έχει κατοχυρώσει εμπορικό σήμα εθνικό ισπανικό, τότε μπορείς και εσύ να κατοχυρώσεις εθνικό ελληνικό, γιατί σκέψου το σαν να φωτίζονται οι δύο χώρες. Εσύ δεν θες να υπάρχει επικάλυψη του φωτός. Αν όμως έχει κατοχυρώσει σήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχει επικάλυψη του φωτός, γιατί αυτός έχει κατοχυρώσει όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ελλάδα. Εκεί κερδίζει ο προγενέστερος. Ο προγενέστερος που υπάρχει, ο προγενέστερος που έκανε τη διαδικασία της κατοχύρωσης. Πολύ καλό ερώτημα. Δεν θα προλάβουμε να το απαντήσουμε σήμερα. Γιατί τα δικαιώματα σε μία ένδειξη μπορούν να αποκτηθούν είτε με το λεγόμενο τυπικό σύστημα, δηλαδή με το εμπορικό σήμα. Γιατί το λέμε τυπικό σύστημα, γιατί έχει μια τυπική διαδικασία. Καταθέτω τη δήλωση, περνάει κάποιους ελέγχους και δημοσιεύεται τελικά σε ένα μητρό. Είτε με το λεγόμενο ουσιαστικό σύστημα. Το ουσιαστικό σύστημα σημαίνει, αν μιλάμε για προϊόντα ή υπηρεσίες, ότι έχει γίνει γνωστό στις συναλλαγές αυτή η ένδειξη και τη συνδέει το καταναλωτικό κοινό
ας πούμε, αν μιλάμε για Ελλάδα, με συγκεκριμένη επιχείρηση. Αυτό βέβαια, όταν έρθει η στιγμή εσύ να το προβάλλεις σαν όπλο, το δικαίωμά σου, νομίζω την ένδειξή σας την έχετε κατοχυρώσει. Όχι. Ναι. Θα το συζητήσουμε αυτό μετά. Όταν χρειαστεί να προβάλλεις το δικαίωμά σου, θα πρέπει στο δικαστήριο να αποδείξεις και αυτό, ότι με γνωρίζει έτσι το κοινό και το έχει συνδέσει με μένα. Αντίθετα, στο εμπορικό σήμα, απλά θα προσκομίσεις την εγγραφή από το Μητρό και το δικαίωμα είναι δικό σου. Υπάρχουν και άλλα πλεονεκτήματα του εμπορικού σήματος έναντι του ουσιαστικού συστήματος, τα οποία χρειάζεται, ας πούμε, μια πιο διαφορετική τέτοια. Αλλά καλά κάνεις και το έθιξες, γιατί είναι κάτι το οποίο και αυτό και λογικό να μην το γνωρίζουν οι επιχειρηματίες, ότι δεν σημαίνει ότι το ότι δεν έχω εμπορικό σήμα δεν προστατεύομαι, αλλά είναι πολύ πιο δύσκολο να προστατευτώ. Αντίστοιχα, αν το πάμε και σε επίπεδο εξόδων, δικαστικής δαπάνης, ο δικηγόρος θα χρεώσει πολύ περισσότερα χρήματα αν έχει να κάνει με ένα δικαίωμα του ουσιαστικού συστήματος. Επίσης, κάτι άλλο πολύ σημαντικό, έστω ότι δραστηριοποίησες στην Amazon. Και υπάρχει ένας Κινέζος, ο οποίος χρησιμοποιεί το εμπορικό σου σήμα για να πουλήσει τα προϊόντα σου. Μάλλον ίδια προϊόντα με αυτά που εμπορεύεις. Ναι. Εκεί, ποιες είναι οι δύο λύσεις? Να κάνεις δικαστήρια στην Κίνα, πιθανότατα. Θα στείλεις ένα εξώδικο, δεν ξέρω αν θα λάβεις την απάντηση ή αν θα συμμορφωθούν. Και η άλλη πολύ αποτελεσματική λύση είναι να στείλεις στην Amazon, σε μια ειδική πλατφόρμα που έχουν, ότι είσαι δικαιούχος του κάτωθι εμπορικού σήματος, να στείλεις το link της καταχώρησης που νομίζω ότι σε προσβάλλει, και καθόλου σπάνια σε 3 λεπτά, σε 3 με 5 λεπτά θα έχει πέσει η καταχώρηση. Το οποίο είναι πολύ αποτελεσματικό. Και φαντάζομαι αντίστοιχα. Αλλά αν έχει εμπορικό σήμα μόνο. Ναι. Γιατί αλλιώς είναι και λογικό. Δεν μπορεί να πει στην Amazon με ξέρουν έτσι στην Ελλάδα και να κάνει ουσιαστικά έναν έλεγχο τον οποίο κάνει το δικαστήριο κανονικά. Ναι, και τώρα η Amazon θα μπει στη διαδικασία για το κάθε ένα από όλο τον κόσμο, ο οποίο μπορεί να λέει όχι, εγώ και εκείνο και να κάνει το διαιτητή σε όλο αυτό το κομμάτι. Αλλά με το εμπορικό σήμα το βλέπει και λέει: OK, έχει δίκιο και δεν. Και κάτι ακόμα πάνω σε αυτό. Οι πλατφόρμες, αν δραστηριοποιούμαστε ας πούμε, στην Amazon ή στο eBay ή οτιδήποτε, δεν μπορείς να προχωρήσεις τη διαδικασία που περιέγραψες προηγουμένως με εθνικό εμπορικό σήμα ελληνικό. Είναι πιο ασφαλές να έχεις ευρωπαϊκό εμπορικό σήμα. Έχουμε και παγκόσμιο, ας πούμε, ή σταματάμε στο ευρωπαϊκό? Παγκόσμιο δεν υπάρχει υπό την έννοια ότι δεν πας και καταθέτεις σε ένα γραφείο και σου δίνει προστασία για όλες τις χώρες όπως στην Ευρώπη. Αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε παγκόσμιο είναι μια διαδικασία στην οποία καταθέτεις στον WIPO δηλώσεις σήματος και τις κατευθύνεις προς συγκεκριμένα κράτη. Μπορεί να πεις ότι θέλω εγώ προστασία στην Αμερική, θέλω στην Κίνα, θέλω και στο Σουδάν. Και ουσιαστικά, αντί να πας κατευθείαν χώρες, λειτουργεί σαν μεσάζο. Ναι. Άρα το λεγόμενο trademark, ας πούμε, που βλέπουμε, δεν είναι παγκόσμιο. Όχι. Vodafone, ας πούμε. Υπάρχει αρχή της χωρικότητας, δηλαδή το δικαίωμά σου προστατεύεται μόνο στις χώρες που εσύ επέλεξες. Προσωπικά, νομίζω ότι σε όλες τις χώρες θα προστατεύονται τα προσεμπορικά σήματα, μόνο τα λεγόμενα φημισμένα, δηλαδή στην Coca-Cola, πιστεύω σε κάθε χώρα θα έχει καταχωρήσει. Ναι, πιθανόν. Αλλά είναι σπάνιο να το δεις αυτό σε μη φημισμένα εμπορικά σήματα. Ναι. Μια ερώτηση που παίζει πάρα πολύ συχνά σε αυτό το κομμάτι έχει να κάνει με το κατά πόσο ο ανταγωνισμός μπορεί να χρησιμοποιεί με κάποιον τρόπο το δικό σου όνομα π.χ. σε αναζητήσεις στην Google. Ψάχνει κάποιος social mind, εμφανίζεται ο ανταγωνιστής, η διαφήμιση του. Εκεί με κατοχυρώνει, είναι άσχετο κομμάτι αυτό? Όχι, δεν είναι καθόλου άσχετο. Και αυτή η ερώτηση είναι πολύ σημαντική, γιατί αυτό που λέγαμε παλιά μαγαζί γωνία και ήταν στη γωνία όντως, πλέον είναι αυτό που ραγκάρει στις πρώτες θέσεις Google. Είχα διαβάσει ότι το καλύτερο μέρος να κρύψεις ένα πτώμα είναι στη δεύτερη σελίδα. Ακριβώς. Και άμα το σκεφτούμε κι εμείς, δηλαδή και εγώ στη δεύτερη σελίδα
Έχω πλάι μόνο όταν είμαι απεγνωσμένος να βρω κάποιο άρθρο ή οτιδήποτε και κάνω το σταυρό μου να βρω κάποια πληροφορία στις σελίδες αυτές. Σχεδόν πάντα δεν βρίσκω. Δηλαδή, ότι βρει την πρώτη είναι αυτό. Άμα δεν υπάρχει στην πρώτη, μάλλον δεν υπάρχει γενικά. Δεν έκανες καλά. Λοιπόν, στο ερώτημα που έθεσες, σχετικά είναι δύο θεματικές. Τα AdWords, έτσι, δηλαδή, ας πούμε, μπορώ εγώ να χρησιμοποιήσω εμπορικό σήμα τρίτου ως λέξη κλειδί. Η απάντηση δεν μπορεί να είναι μονοσήμαντη. Κάθε περίπτωση εξετάζεται με τα συγκεκριμένα πραγματικά περιστατικά, με το περιβάλλον στο γενικότερο, αλλά ως γενική αρχή πρέπει να έχουμε ότι καταρχήν μπορώ να χρησιμοποιώ σαν λέξη κλειδί εμπορικό σήμα τρίτου, οπότε όταν αυτός πληκτρολογεί το σήμα μου, να έχω πιθανότητες να με βγάλει ψηλά με την ένδειξη διαφημιζόμενο, αλλά θα πρέπει δίπλα από το διαφημιζόμενο, εκεί που έχουμε τον τίτλο της καμπάνιας μας, να καθιστούμε εμφανές ότι δεν πρόκειται για την επιχείρηση που είναι δικαιούχος αυτής της λέξης κλειδί. Να βάλω π.χ. τη δικιά μου επωνυμία, ξέρω εγώ, και όχι αυτό που έψαξε ο άνθρωπος. Και να το κάνουμε σαφές ότι δεν πρόκειται για αυτήν την επιχείρηση, αλλά ότι και η επιχείρηση η οποία ενδέχεται να έχει έναν οικονομικό σύνδεσμο με αυτή. Δηλαδή να μην υπάρχει η αμφιβολία, το ενδεχόμενο αμφιβολίας από πλευράς καταναλωτή. Εντάξει. Οπότε αυτό που προτείνουμε είναι στον τίτλο της καμπάνιας να έχουμε το δικό μας εμπορικό σήμα ή τη δική μας διακριτική ένδειξη, την οποία μπορεί να μην έχουμε περάσει ένα εμπορικό σήμα. Ναι. Αυτό είναι το ένα ζήτημα με τα Google Ads. Το άλλο ζήτημα έχει να κάνει με τα meta tags. Τα οποία ιδίως παλιότερα, νομίζω, θα μου πεις εσύ τα ξέρεις πολύ καλύτερα, πλέον δεν έχουν πολύ μεγάλη βαρύτητα από πλευράς SEO. Τα meta tags. Εντάξει, κάποιες φορές μπορεί να έχουν, ειδικά οι τίτλοι, αλλά πράγματι στο παρελθόν ήταν ένα από τα λίγα σημεία που η Google μάζευε πληροφορίες. Το έχει πολλά ακόμα points, οπότε έχει πέσει σημαντικότητα. Επομένως, αφού διατηρεί μια σχετική σημασία, έχει αξία να το πούμε γι' αυτό. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εμπορικό σήμα τρίτου στα meta tags. Η αλήθεια είναι ότι σύμφωνα με αποφάσεις του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πάλι κρίσιμο είναι να μην δημιουργείται αυτή η πλάνη στο κοινό. Και στα meta tags, ας πούμε, υπάρχει μια νομολογία του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία το εξετάζει όχι από πλευράς προσβολής εμπορικού σήματος, δηλαδή του κανονισμού, ως misleading πληροφορία. Από πλευράς παραπλάνησης καταναλωτή. Ναι. Οπότε δεν είναι ότι εξετάζουμε μόνο το εμπορικό σήμα. Έχει τις ακτίνες του σε διάφορα μέρη αυτό το ζήτημα. Το έτσι πώς το συζητάμε, σκέφτομαι ότι μπορεί να είμαι ο ανταγωνιστής και χρησιμοποιώ το όνομά σου για να κερδίσω κάτι που είναι λίγο misleading, αλλά μπορεί να έχω μια συμπληρωματική υπηρεσία. Οπότε, άμα παίρνεις εσύ αυτή την υπηρεσία, μπορεί να θες και τη δικιά μου. Άρα έχει ένα νόημα. Απλά το κρίσιμο είναι αυτό που αναφέραμε προηγουμένως. Να μην αφήνεις περιθώρια, να πιστεύεις ο καταναλωτής, όχι ότι είσαι αυτός, ούτε ότι έχεις οικονομική σχέση. Αλλά αυτό που λες τώρα, είναι λίγο γκρίζες ζώνες. Γιατί γενικά όπου αυτό μπαίνει και λίγο δίκαιο, ας πούμε, ανταγωνισμού. Αυτά, σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, γίνεται μια στάθμιση. Γιατί, ας πούμε, στη συγκριτική διαφήμιση θα μπορούσε να πει κάποιος ότι μάλλον είναι το καταναλωτής. Του παρέχει πληροφορίες, του δείχνει ένα όμοιο προϊόν με αυτό που τον ενδιαφέρει. Έτσι. Άρα, από τη μία ευνοεί την αγορά. Απ' την άλλη, όμως, δεν πάβει να υπάρχει ο κίνδυνος να παραπλανηθεί, το οποίο δεν το θέλουμε. Έτσι. Και υπάρχει, ας πούμε, και η περίπτωση, στην περίπτωση των σημάτων φήμης, τα οποία είναι τα σήματα τα πολύ γνωστά, ας το αφήσουμε εκεί. Που μία περίπτωση προσβολής των σημάτων φήμης είναι η άντληση αθέμητου ωφέλους από τη φήμη τους. Άρα και εκεί πάλι στη στάθμιση θα υπολογίσουμε και αυτό το ζήτημα, έτσι. Κάπως έτσι σε αδρές γραμμές. Για να κάνουμε έτσι ένα ρεζουμέ. Κάποιος πρέπει να μπει στη διαδικασία κατοχύρωσης του εμπορικού σήματος. Ναι, θα σου πω. Εγώ, ας πούμε, έχω το trademark hook. Πριν καν ξεκινήσω να το τρέχω στο ίντερνετ και να το δουλεύω, κατοχύρωσα εθνικό εμπορικό σήμα. Το κόστος για να κατοχυρώσεις ειδικά εθνικό εμπορικό σήμα είναι πάρα πολύ χαμηλό.
Είχα διαβάσει την αιτιολογική έκθεση του νέου νόμου για τα εμπορικά σήματα ότι είμαστε ανάμεσα στις 4 χώρες με τα χαμηλότερα τέλη. Έτσι. Okay. Είναι 100 ευρώ. 100 ευρώ ένα κόστος. Το οποίο με μια επιχορήγηση που τρέχει από την EUI, από το Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί να πάει σε επιστροφή το 85%. Okay. Άρα λοιπόν, ενώ καταλαβαίνω ότι ειδικά οι μικρότερες επιχειρήσεις στην αρχή τους μπορεί να είναι πιεσμένες οικονομικά και ένα μικρό κόστος μπορεί να είναι σημαντικό, έτσι. Στην πραγματικότητα αξίζει. Αξίζει ιδίως δεδομένης επιχορήγησης για την οποία μιλήσαμε προηγουμένως και δεδομένου ότι στην Ελλάδα το κόστος είναι πολύ χαμηλό. Έτσι. Το να πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση που ανέφερες πριν αυξάνει πάρα πολύ το κόστος ή όχι από κάτω πιο στο 200? Το βασικό κόστος, δηλαδή για την κατοχύρωση και για μία κλάση, γιατί όταν περνάω εγώ μία ένδειξη σαν σήμα, δεν προστατεύεται για ό,τι υπάρχει στη γη. Θα το περάσω εγώ για παπούτσια, θα το περάσω για υπηρεσίες digital marketing, διάφορα τέτοια. Όλα αυτά χωρίζονται σε 45 κλάσεις. Αλλά λες ότι μπορεί να υπάρχει άλλη social mind η οποία πουλάει κάτι εντελώς διαφορετικό από εμάς και να είναι OK. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει, άμα είναι κάτι τελείως διαφορετικό, εφόσον δεν είστε σήμα φήμης. Που προς το παρόν δεν είστε. Του χρόνου μπορεί να είστε. Δύσκολα, απλά το λέω χάρη το λόγο. Θέλει χρόνια αυτό για να υποκριθεί. Οπότε ναι, μπορεί να υπάρχει social mind το οποίο να πουλάει νερά. Εκεί δεν υπάρχει ζήτημα, δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί στην εξέταση του κινδύνου σύγχυσης είναι 2 οι βασικοί παράγοντες που εξετάζεις. Ομοιάζουν οι ενδείξεις, ομοιάζουν τα διακρινόμενα αγαθά. Εάν σε ένα από τα 2 έχεις όχι, είναι κριτήρια on-off, δεν έχει προστασία. Πρέπει να έχεις μια ελάχιστη ομοιότητα τουλάχιστον στα 2. Άρα λοιπόν, στο ερώτημα που έθεσες, δεν μας ενοχλεί αν είναι σε τελείως διαφορετικό τομέα. Προσοχή, το ότι είναι σε άλλη κλάση δεν σημαίνει ότι είναι διαφορετικός τομέας. Έτσι, γι' αυτό είναι σημαντική η βοήθεια από κάποιον επαγγελματία. Δηλαδή, είναι πολλά τα πράγματα που πρέπει να πούμε. Αλλά ας μας μείνει στο μυαλό ότι γιατί ξέρω πολλές επιχειρήσεις που κάνουν τη διαδικασία καταχώρησης εμπορικού σήματος μόνες τους. Ναι. Και έχουν έρθει και σε μένα εντολής, οι οποίοι έχουν προχωρήσει μόνοι τους και προκύπτει κάποιο ζήτημα στο μέλλον. Δεν είναι κάτι που δεν μπορείς να το κάνεις μόνος σου. Αλλά αυτό είναι πολύ πιθανό να προκαλέσει προβλήματα, γιατί δεν έχει γίνει σωστός έλεγχος για 1002 λόγους, για τυπικούς λόγους. Οπότε, για να γυρίσουμε πίσω στο ερώτημα που έθεσες, αναφερόμασταν στις κλάσεις της νίκης. Οπότε, εγώ θα πω να καταχωρήσω μια ένδειξη και να τη συνδέσω με μπλουζάκια ή με υπηρεσίες digital marketing. Αυτό είναι μια κλάση. Τα 850 ευρώ για το ευρωπαϊκό σήμα περιλαμβάνουν την πρώτη κλάση. Οπότε, αν σκεφτείς και ότι έχεις την επιστροφή για μικρομεσαίες επιχειρήσεις και αυτό, το 75%, το ποσό πρώτα το καταβάλεις, αλλά μετά σου έρχεται πίσω. Τότε και έχεις προστασία σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, με 250-300 ευρώ. Βέβαια, να σημειώσουμε ότι το ποσό αυτό δεν αφορά την αμοιβή του επαγγελματία που θα προσλάβουμε για να κάνει τον προέλεγχο. Αφορά μόνο τα τέλη, τα παράβολα, τα οποία μπορεί να τα κάνει και η επιχείρηση μόνη της. Δεν το συμβουλεύουμε να γίνει έτσι, αλλά θεωρητικά μπορεί να γίνει. Έτσι. Και αυτό έχει ημερομηνία λήξης. Το εμπορικό σήμα διαρκεί για 10 χρόνια. Αλλά ποιο είναι το καλό? Ενώ στα υπόλοιπα δικαιώματα διανοητικής ιδιοκτησίας, δηλαδή στις ευρεσιτεχνίες, στο βιομηχανικό σχέδιο, ας πούμε, έχω ένα παπούτσι και θέλω το σχέδιό του να το κατοχυρώσω. Υπάρχουν όρια στην προστασία. Στο εμπορικό σήμα μπορείς ανά δεκαετία να το ανανεώνεις. Άρα λοιπόν μπορεί να φτάσει να πάει SAE η προστασία. Και το καλό επίσης με το εμπορικό σήμα είναι ότι καταβάλλοντας τα 100 ευρώ στην Ελλάδα, σε βλέπουν σε ένα μητρό, έτσι, οι τρίτοι που θα πάνε να δραστηριοποιηθούν στην αγορά, δεν θέλουν να προκαλέσουν προβλήματα και δικαστήρια και εξώδικα. Θέλουν να έχουν το κεφάλι του ήσυχο, ότι το όνομα με το οποίο θα βγω στην αγορά είναι δικό μου όντως, δεν προσβάλλω άλλον, δεν θα με προσβάλλει άλλος. Οπότε, ως εμπορικό σήμα υπάρχεις στο μητρό, το οποίο ψάχνω εγώ, ψάχνουν και οι συνάδελφοι. Όταν δω εγώ να έχει εκεί μια σύγκρουση, θα προτείνω κάποιες αλλαγές. Άρα λοιπόν έτσι προστατεύεται όχι μόνο ο πελάτης ο δικός μας,
προτείνεται για εκείνους που έχει κατοχυρώσει εμπορικό σήμα. Γιατί δεν θα τον ενοχλήσουν. Είναι πολύ πιθανό να μην τον ενοχλήσουν. Γιατί ποιος θέλει διαμάχη. Δεν είναι πίσω. Έτσι. Επίσης, κατοχυρώνοντας εμπορικό σήμα, υπάρχουν υπάλληλοι, ας πούμε, αν μιλάμε για εθνικό, στον Οργανισμό Βιομηχανικής Διοκτησίας, οι οποίοι βλέποντας εμπορικά ενδείξεις τις οποίες θεωρεί παρόμοιες με τη δική μας ενημερώνουν αν θέλουμε να ασκήσουμε ανακοπή. Οπότε, αμέσως για 10 χρόνια με 100 ευρώ, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος μας ενημερώνει κάθε μέρα αν υπάρχει κάποια αντίθετη ένδειξη. Έτσι. Και αυτά είναι τώρα μερικά μόνο από τα πλεονεκτήματα του εμπορικού σήματος. Οπότε, για να επιστρέψουμε σε αυτό που ρώτησες, ειδικά το εθνικό εμπορικό σήμα δεν βρίσκω λόγο κάποιος να μην επιδιώξει, να το καταχωρήσει. Μία άλλη συχνή ερώτηση, τουλάχιστον στο κομμάτι των ηλεκτρονικών καταστημάτων, και άλλοι το έχουν, αλλά αυτό νομίζω λίγο πιο ιδιαίτερο, έχει να κάνει με τα προσωπικά δεδομένα. Πλέον ο κόσμος έχει εξοικειωθεί λιγάκι με αυτό. Νομίζω πέρασαν κάποια χρόνια, έχει μπει λίγο στην καθημερινότητά μας. Η βασική αγωνία είναι τι γίνεται με τις επικοινωνίες. Δηλαδή, μπορεί να στείλει newsletter, μπορεί να στείλει με τη συγκατάθεση ή πότε. Ωραία. Αρχικά αυτό που είπες, όντως, η κουλτούρα όσο περνάνε τα χρόνια και ειδικά μετά τη φρενίτιδα με τον κανονισμό, έχει βελτιωθεί συγκριτικά με τα επίπεδα που παρατηρούσαμε στο παρελθόν. Ακόμα βέβαια δεν μπορεί κάποια επιχείρηση να έχει πλήρη έποψη του κανονιστικού πλαισίου και των υποχρεώσεων. Εδώ οι δικηγόροι καλά δεν μπορούν. Αλλά βασικές γνώσεις είναι πολύ χρήσιμο να έχουμε, γιατί ξέρεις, day to day πρέπει να είσαι λίγο alert, γιατί το λάθος μπορεί να γίνει οπουδήποτε. Ναι. Στο ερώτημα που έδωσε, αρχικά με τα ηλεκτρονικά συστήματα τίθεται πολλά ζητήματα, όντως αυτό που είπες, με τα cookies τίθεται ζητήματα, με το τι προσωπικά δεδομένα επεξεργάζουμε καθ' όλη την εμπειρία του χρήστη στην ιστοσελίδα μου. Θα δει προϊόντα, θα τα αγοράσει, θα τα στείλω. Ας εστιάσουμε στο ζήτημα που έθιξες για τα newsletter, έτσι. Οι γενικές αρχές, οι βασικές αρχές που πρέπει να γνωρίζουμε είναι οι εξής δύο. Πρώτον, στο newsletter, αν έχω συγκατάθεση, δηλαδή αν έχει μπει στη φόρμα μου στο site και έχει συμπληρώσει το mail του ένα συγκεκριμένο άτομο ότι θέλει να ενημερώνεται, οπότε εκεί μπορώ να του στέλνω νομίμως το newsletter μέχρι τη στιγμή που θα μου πει δεν επιθυμώ πλέον, έτσι. Ή μπορώ να του στέλνω και πάλι το newsletter εφόσον έχουμε μια προηγούμενη επικοινωνία. Αν, ας πούμε, για παράδειγμα, εγώ έχω αγοράσει παπούτσια από συγκεκριμένο κατάστημα στην Άρτα. Μετά αυτό το κατάστημα μπορεί να μου στέλνει newsletter. Βέβαια και εγώ μπορώ να πω, ξέρετε τι, δεν θέλω να συνεχίσετε να μου στέλνει newsletter. Και πρέπει, αξίζει να το σημειώσουμε και αυτό, πρέπει να μην μου είναι δύσκολο να το κάνω αυτό. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει. Subscribe συνήθως. Ναι. Και να μην μου είναι, δηλαδή να μην πατάω στο κλικ στην unsubscribe και να με πετάει σε άλλο site στο οποίο θα πρέπει να συμπληρώσω διάφορες πληροφορίες. Να μου είναι απλό. Επίσης, αυτό νομίζω το ζήτημα τέθηκε στη Γερμανία πρόσφατα. Αν μπορεί ο πελάτης να μου στείλει και mail, δεν χρειάζεται να μου το κάνει με αυτόν τον τρόπο που είπαμε πριν. Μπορεί να μου στείλει και να μου πει: ξέρετε, δεν θέλω στο εξής να με ενημερώνετε για τα νέα προϊόντα σας κτλ. Και εκεί είμαι υποχρεωμένος σαν επιχείρηση να το σεβαστώ. Παρότι δεν έγινε με τον τυπικό τρόπο, που καταλαβαίνω ότι το να γίνει με τον τυπικό τρόπο υπάρχει μια μορφή αυτοματοποίησης, άρα μου είναι πιο εύκολο και εμένα σαν επιχείρηση. Αλλά ο GDPR έχει κάποια βάρη με τα οποία πρέπει να. Εντάξει, ξόδεψε 3 λεπτά και βγαίνουν στη λίστα. Ναι. Είναι. Παίρνει χρόνο, αλλά. Έτσι είναι. Μπορώ να στείλω σε κάποιον ο οποίος έκανε μια παραγγελία στο παρελθόν από μένα, αγόρασε. Αλλά δεν επέλεξε και καλά ότι ναι, θέλω να λαμβάνω. Όχι. Εφόσον έχει, βάσει νόμου, εφόσον έχει την προηγούμενη συναλλαγή, μπορείς να το στείλεις. Ακόμα και να μην έχει την προηγούμενη συναλλαγή, αν σου έχει δώσει συγκατάθεση με τη φόρμα που έχει συμπληρώσει στο site, και πάλι μπορείς. Στην περίπτωση της αγοράς, μπορώ να του πω για οτιδήποτε θέλω στο newsletter αυτό, ή πρέπει να είναι η ίδια κατηγορία. Δηλαδή, μπορώ εγώ ταυτόχρονα πουλάω έπιπλα, ταυτόχρονα πουλάω και ρούχα. Ναι. Αυτό έχει να κάνει, πάλι είναι case specific. Δηλαδή, δυσκολεύομαι να σκεφτώ κάποιο site
που θα πουλάει και έπιπλα και ρούχα. Έτσι, τώρα, αν είσαι μια εταιρεία που έχει ένα site για έπιπλα και ένα για ρούχα, εκεί πέρα θα πρότεινα να μην στείλεις. Όχι, είναι ξεκάθαρο διαφορετικό. Θα πρότεινα να είμαστε. Είναι αυτό που λέμε φύλλα για τα ρούχα σου για να έχει τα μισά. Εντάξει, γιατί γενικά, ας πούμε, στην περίπτωση των cookies, δεν ξέρω στην Ελλάδα απόφαση που να επιβάλλει πρόστιμο για μη συμμόρφωση. Το οποίο και αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα τα cookies. Αλλά όλα μέχρι να γίνουν δεν ήταν. Δηλαδή και στη Γαλλία που από την αρχή επιβλήθηκε, νομίζω, στην Καρφούρ ένα τεράστιο πρόστιμο, πριν επιβληθεί κανείς δεν είχε στο μυαλό του ότι μπορεί να υπάρξει τέτοιο πρόβλημα. Οπότε πάμε με την ασφαλή προσέγγιση, έτσι. Και παίρνουμε ως γενική αρχή, να πούμε και αυτό, παίρνουμε τα δεδομένα, τα προσωπικά δεδομένα, τα οποία είναι απολύτως αναγκαία για την εκπλήρωση του συγκεκριμένου σκοπού. Ας πούμε, αν ο πελάτης θέλει να αγοράσει κάτι, θα πάρουμε μόνο τα απολύτως αναγκαία δεδομένα. Δεν θα πάμε να κάνουμε έτσι έμεσα ένα profiling παίρνοντας και άλλα δεδομένα. Λες ότι χρειαζόμαστε προκειμένου να μπορέσουν να στείλουμε το πακέτο. Θέλουμε τη διεύθυνση, το email για να πάει. Αυτό είναι μια πολύ ασφαλής προσέγγιση. Εντάξει. Για να μειώσουμε το ρίσκο που μπορεί να έχει μέσα στο δεδομένο. Κάπως έτσι. Μια τελευταία ερώτηση έχω για σένα. Είπαμε για τα cookies. Που πλέον εντάξει, πολλοί έχουν βάλει σίγουρα την ενημέρωση ότι εμείς χρησιμοποιούμε cookies και λίγο πολύ και τι κάνουμε με τα cookies. Και πολλοί έχουν βάλει και να τα αποδεχτείς ή όχι. Αν δεν τα αποδεχτείς, πες εγώ δεν θέλω. Δεν υπάρχουν cookies στο site. Στατιστικά στοιχεία μπορώ να κρατάω. Λοιπόν, τα cookies, το ξέρεις πολύ καλύτερα, μπορούμε να τα χωρίσουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Στα αναγκαία για να μπει ο χρήστης στο site, να περιηγηθεί κτλ. Και στα μη αναγκαία. Ας πούμε, τα Google Analytics είναι μη αναγκαία. Σωστό. Όταν εγώ ένα cookie banner ιδανικά δεν θα πρέπει να έχει μόνο την επιλογή αποδέχομαι. Έτσι. Θα πρέπει να έχει και το δεν αποδέχομαι και αν το πατάω να φύγει το cookie banner και η περιήγησή μου στο site να είναι ανεμπόδιστη. Εφόσον εγώ πατήσω δεν αποδέχομαι, δεν μπορούν να κατασταθούν τα υπόλοιπα cookies. Έτσι. Εγκαθίστανται μόνο αυτά τα οποία είναι αναγκαία για την περιήγησή μου. Ή για παράδειγμα, αν εγώ πηγαίνω από το ένα προϊόν στο άλλο, να μένει στο καλάθι πάνω αυτό που έχω ήδη αγοράσει. Είναι κάπως έτσι και βγάζει και λογική αυτό. Έτσι. Καθαρίζει γιατί τα μαθαίνουμε, βγαίνουν αποφάσεις, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί το κανονιστικό κείμενο, είτε είναι νόμος, είτε είναι κανονισμός, είτε είναι οτιδήποτε οδηγία, για παράδειγμα, οι guidelines, έχουν μέσα λεξούλες. Το πώς ερμηνεύονται αυτές οι λεξούλες είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Πρέπει να έρθει η νομολογία ή οι αρχές προστασίας των δεδομένων των κρατών και να μας το κάνει λίγο πιο ξεκάθαρο πώς εφαρμόζεται στη συγκεκριμένη περίπτωση. Γι' αυτό είναι και πολύ χρήσιμο να παρακολουθούμε την πρακτική και της αρχής της ελληνικής, αλλά και των αρχών των άλλων κρατών. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι μια απόφαση που θα πάρθει στη Γαλλία που κάτι έγινε και αντίστοιχη περίπτωση στην Ελλάδα θα κριθεί με τον ίδιο τρόπο επειδή υπάρχει προηγούμενο. Δεν είναι αναγκαίο αυτό. Μάλιστα, κατά κρυβολογία, δεν είναι υποχρεωμένα και τα δικαστήρια στην Ελλάδα, αν υπάρχει μια απόφαση του Αρείου Πάγου για ένα θέμα και αποφασίζει με τον τρόπο Α, δεν είναι υποχρεωμένο ακόμα και το ειρηνοδικείο να κρίνει με τον ίδιο τρόπο. Στην πράξη, βέβαια, βαρύνει πολύ την κρίση του δικαστή και δημιουργεί και μια ασφάλεια δικαίου να είμαστε λίγο συνεπείς με την ομολογία των ανώτατων δικαστηρίων. Αλλά στο ερώτημα που έθεσες, όταν μιλάμε για απόφαση αρχής άλλου κράτους μέλους, δεν είναι ότι δεσμεύει, ωστόσο, συμβουλεύει. Επειδή και αυτή την απόφαση τη λάβανε κάποιοι άνθρωποι εξειδικευμένοι στον τομέα και δεν το έχουν στηρίξει, ας πούμε, σε ένα σκεπτικό το οποίο είναι νομικά συνεπές. Φαντάζομαι υπάρχει μια τεκμηρίωση μέσα στην απόφαση. Αυτό θα το λάβουν υπόψη τους και οι συνάδελφοί τους από την ελληνική αρχή και είναι πολύ πιθανό να βαρύνει. Έτσι. Και ούκο λίγες φορές παραπέμπονται και νομολογία από το εξωτερικό σε ελληνικές αποφάσεις. Γιατί
ουσιαστικά η ίδια λογική που υπάρχει στο εξωτερικό υπάρχει και στην Ελλάδα. Και τι θέλουμε σε μια δικαστική απόφαση, να έχει λογική. Επιχειρήματα είναι. Να κάποιο πει, παιδιά, εδώ πέρα γιατί έγινε, μπορούμε να το τεκμηριώσουμε και μπορεί να διαβάσουμε μια ιδέα που δεν μα έχει περάσει από το μυαλό. Μπορεί εμένα, έστω ότι είμαι δικαστή και να πρέπει να βάλω μια δικαστική απόφαση και να διαβάσω αποφάσεις άλλων κρατών και να δω μια ανάγνωση ενός ζητήματος που εμένα δεν μου έχει πέρασει από το μυαλό. Άνθρωπος είμαι, δεν μπορώ να έχω πολύ πιθανό, γιατί μιλάμε για τεχνικά θέματα. Που... Και τεχνικά να μην είναι. Οπότε βοηθάει υπό αυτή την έννοια αυτή η συγκριτική μελέτη και από άλλα κράτη. Αυτά τα πράγματα έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον και πολλές φορές στην καθημερινότητα οι επιχειρήσεις λίγο τα αμελούν. Τι να πρωτοκάνουμε. Είναι αυτό πολλές φορές. Εντάξει, όσο μεγαλώνει μια επιχείρηση, έχει περισσότερους πόρους, χρόνο κτλ. Άτομα για να τα διαχειριστούν. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας και. Αυτό είναι το καλό σενάριο. Να έχουμε στο μυαλό μας ότι υπάρχει σαν κίνδυνος. Πολύ συχνό είναι να μην έχουμε καν στο μυαλό μας ότι υπάρχει. Και να βρισκόμαστε προεκπλήξεως. Γι' αυτό είναι καλό να έχεις τους κατάλληλους συνεργάτες. Για να έκασε στο είδος του. Και να περιορίζει το ρίσκο όσο πιο πολύ γίνεται. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για πάντα για αυτά τα θέματα. Και νομίζω είναι και πολλά ακόμα άλλα αντικείμενα που ενδιαφέρουν τέτοιου επιχειρήσεις. Ίσως μια άλλη φορά να τα θίξουμε και εκείνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο το κομμάτι. Ευχαριστώ πολύ.